Ο επόμενος ομιλητής είναι κάτοχος διδακτορικού στην Οικονομία και μεταπτυχιακού διπλώματος στην Κοινωνική Πολιτική. Πρόεδρος Πανελλήνιας Συνομοσπονδίας Ενώσεων Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας, Πάσε Κάλο. Παρακαλώ να συνδεθούμε διαδικτυακά με τον κύριο Κατομέρη Στέλιο από τη Γερμανία, ο οποίος θα μας μιλήσει για την ανάπτυξη της συνεργατικότητας στον τομέα της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Καλησπέρα και από μένα. Ελπίζω να ακούγομαι. Ναι, μια χαρά. Καλησπέρα σας. Ωραία. Χαίρομαι που είμαι μεταξύ συναδέλφων με την ευρεία έννοια συνεταιριστών και αυτό είναι πολύ σημαντικό και μάλιστα όσοι προηγήθηκαν είπαν πολύ συγκεκριμένα πράγματα για το συνεταιριστικό κίνημα και με πολλούς από τους οποίους ταυτίζομαι κιόλας, μια και ζούμε στον ίδιο συνεργατικό χώρο, σε έναν τέλος πάντων παρόμοιο συνεργατικό χώρο και εμείς. Εγώ θα σας δώσω μια άλλη οπτική της συνεργατικότητας στον δικό μας χώρο. Θέλω να σας πω καταρχήν ότι εκπροσωπώ την Πανελλήνια Συνομοσπονδία Ενώσεων Φορέων Καλό. Εκπροσωπούμε δηλαδή τις περιφέρειες και οι περιφέρειες, οι ενώσεις περιφερειών εκπροσωπούν τους φορείς κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας, κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, αλλά και άλλους φορείς. Είμαστε μέλος του Social Economy Europe, μιας εξαιρετικής προσπάθειας που έχει γίνει και αποτελεί και την γραμματεία της ομάδας των υποστηρικτών ευρωβουλευτών της κοινωνικής οικονομίας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή επίσης. Και είμαστε και μέλος του ΓΚΕΚΕΣ, του Συμβουλίου Εμπειρογνωμόνων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην προσπάθειά μας τουλάχιστον να αναδείξουμε την κοινωνική οικονομία της χώρας μας σε ένα ευρωπαϊκό πλέον κοινό και βέβαια να πάρουμε και τα παραδείγματα και τις καλές πρακτικές από την Ευρώπη, από την υπόλοιπη Ευρώπη. Πριν να αναφερθώ στα καθημάς, στο χώρο δηλαδή της κοινωνικής επιχειρηματικότητας, της κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας, που ανήκει η κοινωνική επιχειρηματικότητα, στο τι σημαίνει και πώς μας στηρίζει, πώς μας εμπνέει και πώς μας αναπτύσσει η συνεργατικότητα, η τέχνη αυτή, θα ήθελα να αναφερθώ συνοπτικά σε κάποιες έννοιες. Βέβαια, αρκετά πράγματα είπε και ο Καχρημάνης όσον αφορά τον συνεργατισμό. Θα μιλήσω όμως και για την έννοια της συνεργασίας και της συνεργατικότητας, γιατί συνεργατισμός, συνεργασία και συνεργατικότητα πολλές φορές φαίνονται ταυτόσιμες έννοιες, ενώ δεν είναι. Φυσικά δεν διεκδικώ το αλάθητο στην ενοιολόγηση, αλλά θεωρώ ότι μια απλή αναφορά στις έννοιες είναι χρήσιμη για την συνέχεια της ολιγόλεπτης τοποθέτησής μου, μια και είμαι τελευταίος, όπως τουλάχιστον τις αντιλαμβανόμαστε εμείς στο οικοσύστημα της Καλό, που έχω τιμή να εκπροσωπώ σήμερα μπροστά σας. Καταρχήν, πριν ξεκινήσω, θέλω να ευχαριστήσω τον Πανορμό που μου κάνει την τιμή να είμαι εδώ, μου δίνει αυτό το βήμα. Μας δίνει αυτό το βήμα στις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις και στους άλλους φορείς που εκπροσωπούμε, διότι δεν εκπροσωπούμε μόνο κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, για να ανταλλάξουμε απόψεις και για να μάθω κι εγώ πολλά πράγματα ήδη έχω μάθει από τους προηγούμενους συνομιλητές. Εντάξει, ο συνεργατισμός, είπε ο κ. Καχρημάνης, είναι μια κοινωνική οικονομική θεωρία, που βέβαια είναι ο προάγγελος του συνεταιριστικού κινήματος. Δηλαδή, χωρίς συνεργατισμό δεν υπάρχει συνεταιριστικό κίνημα. Η συνεργατικότητα όμως είναι ατομική στάση, είναι απόφαση ενός ατόμου και είναι και αντίθετη μάλιστα με τον ανταγωνισμό. Σε μια συγκεκριμένη ανάγκη και σε ένα δεδομένο περιβάλλον, όπως είναι το δικό μας, το άτομο αποφασίζει να απαρνηθεί τα άμεσα ωφελήματα από το δικό του προσωπικό έργο και συνεργάζεται με άλλα άτομα για έναν κοινό σκοπό. Βέβαια, στόχο έχει το αποτελέσμα να κλιμακωθεί. Το αποτέλεσμα αυτό να κλιμακωθεί θετικά και πολλαπλασιαστικά. Και τα ωφελήματα να είναι ίσα ή ακόμα μεγαλύτερα, αφού θα συνεργαστεί με άλλους και μάλιστα βιώσιμα για το ίδιο το άτομο, αλλά και το περιβάλλον που ζει. Κοινωνικό, βέβαια, φυσικό και οικονομικό. Εδώ, σε αντίθεση με την κλασική οικονομική θεωρία, ο ανταγωνισμός δημιουργεί προβλήματα και δεν δίνει λύσεις στις ομαδικές προσπάθειες ή σε καταστάσεις που απαιτούν συνεργατικότητα. Τέλος, η έννοια της συνεργασίας περικλείεται. Είναι
συνεπάγωγο, περιλαμβάνεται στη συνεργατικότητα ως παράγωγο αυτής της στάσης, γιατί είναι στάση και απόφαση και μια καθημερινή πρακτική. Η ανάπτυξη λοιπόν της συνεργατικότητας στον τομέα της κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας είναι απαραίτητη και θεμελιώδης συνθήκη επιτυχίας των κοινωνικών επιχειρήσεων, αφού σύμφωνα με τον νόμο 4430 του 2016 όλες έχουν συνεταιριστική δομή. Έχουν όμως ταυτόχρονα και κοινωνικό σκοπό, επίλυση δηλαδή κοινωνικών προβλημάτων όπως είναι η κοινωνική και εργασιακή ένταξη ειδικών και άλλων ευάλωτων ομάδων. Εστιάζω σήμερα στη λειτουργία των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων, μια και μιλάμε για επιχειρηματικότητα, που αποτελούν το 90% του συνόλου των φορέων της κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας. Αυτόν που λέμε ΚΙΝΣΕΠ. Οι συνεταιρισμοί μας, αυτοί οι μικροί συνεταιρισμοί μας, όπως πολλοί άλλοι τύποι συνεταιρισμών, αντιμετωπίζουν δυσκολίες στη λειτουργία τους για διάφορους λόγους. Θα τους έχουν αντιμετωπίσει και οι συνάδελφοι στον Πάνορμο ή και άλλοι. Γιατί όμως? Διότι η επιτυχία εξαρτάται από την ευόδοση των μελών μέσω της συλλογικής δράσης και της συνεργατικής σύνθεσης δυνάμεων. Ωστόσο, πρέπει να σημειώσω εδώ ότι σε μια ΚΙΝΣΕΠ η οποία στοχεύει συνδυαστικά στην οικονομική και στην κοινωνική επιτυχία, μέσα από πρακτικές που εφαρμόζονται μάλιστα στην ελεύθερη οικονομία, συναντώνται στην ίδια δυτική ομάδα διαφορετικά άτομα. Αυτά τα οποία έχουν ως όραμα την προσφορά στην τοπική κοινωνία, αλλά και ευρύτερα στον συνάνθρωπο, με άλλα άτομα που έχουν ανάγκη την προσωπική τους κοινωνική και οικονομική ένταξη, που για διάφορους λόγους έχει κλονιστεί. Ή και άτομα που έχουν ανάγκη και τα δύο παραπάνω, αλλά δεν γνωρίζουν πώς θα τα καταφέρουν. Είναι η πρώτη συνεταιριστική αρχή, γιατί εμείς δεν έχουμε διακρίσεις στο ποιος θα είναι στην ομάδα. Ενώ στη συμβατική επιχειρηματικότητα διαλέγεις πολύ καλά τους συνεταίρους σου με μεγάλη προσοχή. Ειδικά στην κοινωνική επιχειρηματικότητα έχουμε ελεύθερη συμμετοχή. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, επίσης του συνεταιριστικού κινήματος γενικότερα, όπως προηγήθηκαν και άλλοι ομιλητές, βλέπουμε ότι υπάρχουν ταμπού και υπάρχουν διάφοροι φραγμοί και σκεπτικισμός όσον αφορά το συνεταιρισμό μεταξύ των μελών για την αναγκαιότητα και την εφαρμογή της συνεργατικότητας λόγω αρνητικών εμπειριών, αρνητικών ακουσμάτων που έρχονται από το παρελθόν του συνεταιριστικού κινήματος στην χώρα μας. Υπάρχει συνεπώς η ανάγκη για την εφαρμοσμένη συνεργατικότητα, ωστόσο περικλεί διάφορες προκλήσεις που εμείς τις ζούμε καθημερινά. Ωστόσο, όπως γνωρίζουμε, στους συνεταιρισμούς η συμμετοχή, είπαμε, είναι ελεύθερη. Δεν υπάρχει αποκλεισμός. Η εισδοχή των μελών, διακρίσεις όπως φύλο, οικονομική κατάσταση, κοινωνικό εκπαιδευτικό επίπεδο κλπ. Δεν αποτελούν περιορισμό. Έτσι λοιπόν συναθρίζονται διαφορετικής αφετηρίας και κουλτούρας άτομα με κοινό σκοπό ένα συλλογικό συμφέρον, δηλαδή το συμφέρον της ομάδας του συνεταιρισμού. Η συνθήκη όμως αυτή, κυρίως της διαφορετικότητας που αναφέρθηκε, δημιουργεί και προβλήματα συνοχής στις ομάδες. Διακυβεύεται ως εκ τούτου η λειτουργία αυτής της τέχνης της συνεργατικότητας, που είναι το κυρίαρχο συστατικό, σημειώνω εδώ, της επιτυχίας, την οποία καλούμαστε εμείς στις κοινωνικές επιχειρήσεις ως μέλη της ομάδας να καλλιεργήσουμε. Έτσι λοιπόν τι κάνουμε? Έχουμε δει ότι είναι αναγκαίες και άλλες αρετές εκτός της συνεργατικότητας για το δικό μας το χώρο, όπως είναι η ανοχή. Ένα άγνωστο γνώρισμα της ιδιωτικής επιχειρηματικότητας, διότι δεν υπάρχει ανοχή σε μια ανταγωνιστική οικονομία. Αυτοί που δεν μπορούν φεύγουν, ενώ σε εμάς είναι το αντίθετο. Είναι βασική συνιστόσα σε εμάς, βέβαια ελελογισμένης έκτασης, ανοχή, για την επιτυχία στο χώρο μας. Η συνεργατικότητα λοιπόν ως στάση και τέχνη έρχεται να λύσει τα προβλήματα αυτά με εργαλεία, όπως είπα, την ελελογισμένη ανοχή, αλλά και άλλες αναγκαίες αρετές σε ένα περιβάλλον ανταλλαγών γνώσης και εμπειριών, στις οποίες λαμβάνονται υπόψη και καλές πρακτικές και η πορεία διάφορων άλλων εγχειρημάτων, τα οποία παρακολουθούμε με ενδιαφέρον και σε πολλά σημεία τα μιμούμαστε, τα καλά σημεία,
και ήδη έχουμε ακούσει αρκετά από εκλεκτούς ομιλητές. Πέραν λοιπόν της ανοχής υπάρχει η κατανόηση, η υπομονή, η σύμπνοια, η γενναιοδωρία προσφορά στην ομάδα και η συνεχής ανατροφοδότηση. Αναγκαία η συνεχής ανατροφοδότηση. Αυτή η κλιμάκωση πρέπει να έχει συνεχή ανατροφοδότηση. Σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν ανακαλύπτουμε ένα νέο εαυτό. Όλοι μας και όλες κατανοούμε ότι είναι ο μοναδικός τρόπος επιτυχίας. Η επιμονή λοιπόν στο σκοπό μας αυτό, για μια συσσωρευμένη, με δυσκολία πρέπει να τονίσω, γνώση μέσω των συνεχών ανταλλαγών και μετάδοσης της γνώσης, σταδιακά γίνεται κεφάλαιο για τη συνέχεια. Και είναι πολλές φορές το μοναδικό μας κεφάλαιο, γιατί το οικονομικό κεφάλαιο είναι συνέχεια υποπεριορισμό ή στο ξεκίνημά μας είναι σχεδόν ανύπαρκτο ή πολύ μικρό. Συνεπώς η γνώση είναι πραγματικά ένα πολύ χρήσιμο κεφάλαιο. Κλείνω, γιατί δεν θέλω να ξεπεράσω τον χρόνο μου. Η συμμετοχή όλων μας σε συνεργατικά σχήματα και εμού προσωπικά που προέρχομαι ως καριέρα, ως πορεία από τον ιδιωτικό τομέα, πριν μπω στην κοινωνική συνεταιριστική επιχειρηματικότητα, από τον μαχόμενο ιδιωτικό τομέα, μπαίνοντας στη συνεταιριστική επιχειρηματικότητα, αντιλήφθηκα εδώ και πολλά χρόνια, 12 χρόνια και πάνω, γιατί είμαι και κοινωνικός επιχειρηματίας εγώ ίδιος προσωπικά, βλέπουμε ότι δημιουργείται ένα νέο κοινωνικό κεφάλαιο. Κάτι που δεν υπήρχε πριν από αυτή τη συμμετοχή. Λειτουργεί αποκαλυπτικά για όλους μας και μετασχηματιστικά. Μας εμπλουτίζει με δεξιότητες και προσθέμενη αξία. Σε οποιαδήποτε ενασχόλησή μας, ακόμα και εκτός της επιχειρηματικότητας, ακόμα και αν θελήσουν τα μέλη μας να στραφούν στο μέλλον στη συμβατική ιδιωτική επιχειρηματικότητα, πραγματικά τους δίνει ανεξάντλητα εργαλεία αυτή η εμπειρία. Τα μαθήματα και εμπειρίες που λαμβάνουμε λοιπόν καθημερινά από τις εφαρμογές της συνεργατικότητας συντελούν στην κατανόηση της ευρύτερης οργάνωσης της κοινωνίας, όπως θα έπρεπε να είναι, θέλω να τονίσω εδώ, ώστε να παράγει μεγαλύτερη προσθέμενη αξία με κοινωνικό πρόσημο. Και όπως όλοι γνωρίζουμε, το κοινωνικό πρόσημο περιέχει εν τέλει και μακροπρόθεσμα οικονομικά ωφέλη για τη χώρα μας. Ευχαριστώ για την προσοχή. Ευχαριστούμε τον κύριο Κατομέρη. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας.